Μια και μου δίνεται η ευκαιρία να περιαυτολογήσω, μια ιστορία θα σας πω για το όνομά μου το βαφτιστικό. Μια νύχτα του Απρίλη, οι άρχοντες της στρογγυλής τραπέζης, η γιαγιά μου η Ελένη, ο πατέρας μου Ευάγγελος, η μητέρα μου η Νατάσα και ο παππούς μου ο Περικλής, μαζεύτηκαν για να πάρουν μια απόφαση, επιτέλους, για το πώς θα με φωνάζουν. Βλέπετε, άλλοι έχουν δυσκολία να βρουν όνομα, εμείς είχαμε δυσκολία να αποφασίσουμε και εγώ εντωμεταξύ μεγάλωνα. Τα πράγματα θα ήταν απλά αν με έβγαζαν Ελένη, όπως η γιαγιά μου. Αλλά αυτό το κατεξοχήν ωραιότατο ορθόδοξο όνομα, που θα μου τέριαζε φυσικά, δεν θα αποτελούσε καθόλου ευχάριστο γεγονός για το Κομμουνιστικό Κόμμα, γιατί η προβολή της θρησκευτικής μας παράδοσης ερχόταν σε σύγκρουση με το καθεστώς της Αλβανίας, όπου και γεννήθηκα. Τότε οι γονείς μου σκέφτηκαν κάτι έξυπνο. Έγραψαν τα ονόματά τους σε μια λευκή κόλλα χαρτί και πήραν τα πρώτα δύο γράμματα από κάθε όνομα για να φτιάξουν το Ελβάνα. Ο παππούς ο Περικλής επαναστάτησε και απαιτούσε να μπουν τα αρχικά και του δικού του ονόματος στο Ελβάνα και να με φωνάζουν Πελβάνα. Ουφ, ευτυχώς που δεν έγινε. Συγγνώμη παππού, αλλά φαντάζεσαι.